Λοιπόν, καλησπέρα παιδιά. Είναι 9 και 16 το βράδυ. Σήμερα θέλω να φτιάξω ένα βίντεο. Όχι που έχω φτιάξει πολλά. Θέλω να φτιάξω ένα βίντεο μετά από πολύ καιρό, άσχετα αυτό. Θέλω να πω κάποια λόγια στην Ρίτα Ritaki. Λοιπόν, πρώτον, Ρίτα Ritaki, κοπέλα μου. Ποιος είπε ότι όλος ο κόσμος, όλα τα αγόρια κράζουν τον Justin Bieber? Πες μου ένα λόγο που το λες αυτό. Εσύ νόμιζα θεωρείς ότι όλοι κράζουν τον Justin Bieber? Ακόμη και οι κορίτσια τον κράζουν. Εγώ τι? Υπάρχουν κορίτσια που βρίζουν χειρότερα τον Justin Bieber από εμάς τα αγόρια. Έτσι, αυτό είναι άλλο θέμα. Λοιπόν, δεύτερον, εσύ δεν μπορείς να κρίνεις τη μουσική των άλλων. Δηλαδή, εσύ δεν ξέρεις, ξέρω, άμα η rock είναι καλύτερη από τη μουσική του Justin Bieber. Καταρχήν, όπως λένε και άλλοι, η rock, η metal και όλα τα υπόλοιπα τραγούδια που έχουν κιθάρες, drums και όλα τα υπόλοιπα, τα συνθέτει ο άνθρωπος, δηλαδή εννοώ τα παίζει εκείνη τη στιγμή. Αυτό ο Justin Bieber το μόνο που κάνει είναι να τραγουδάει, είναι να μαθαίνει κάτι λόγια απ' έξω. Ο DJ να παίζει μουσική τέλος πάντων και αυτός θα τραγουδάει. Λοιπόν, τρίτο, όπως είπες, να βγάλουμε τις κατώφατσές μας και να σου πούνε εσένα. Εγώ βάλω τις κατώφατσά μου, όπως λες και εσύ, κάνω. Να χαζενείς τη φάτσα σου όπως είναι, σαν τσιγκάνα είσαι. Λοιπόν, πρώτον, άμα θες βγάλει βίντεο και κράξε με εμένα και όποιος θέλει, όποιο κορίτσι, όποιο αγόρι θέλει, και πάω να γράψει τον τίτλο που γράψω εγώ στο βίντεο μου για να καταλάβω ότι θα κράζει εμένα, έτσι. Καταρχήν, εμένα δεν μ' αρέσει η μουσική rock, ούτε metal, ούτε οι υπόλοιπες μουσικές σαν αυτές που παίζουν με κιθάρες και τέτοια. Δεν μ' αρέσουν πολύ. Βασικά δεν μ' αρέσουν, αλλά δεν έχω κανένα θέμα με αυτές. Δηλαδή, εντάξει, άκουγα μια φορά rock, βασικά ναι, άκουγα Linkin Park, Evanescence και αυτά. Μετά σταμάτησα, εντάξει, θα ακούω άλλες μουσικές. Αυτό όμως δεν πάει να πει ότι θα κάτσω να κράζω αυτές τις μουσικές, έτσι. Ναι, όπως εγώ δεν κράζω τον Justin Bieber, δεν έχω κανένα θέμα με αυτόν. Τώρα αν εσύ μας βγαίνεις στο YouTube και μας βρίζεις, έτσι, χωρίς λόγο, εγώ δεν σου κάνω κάτι. Καταλάβες δηλαδή. Δεν καταλαβαίνω τη σκεπτική σου, ρε φίλε, εντάξει. Κάτι άσχετο. Jeremy, έχεις κάνει πολύ γάματα βίντεο, φίλε. Έχεις κάνει πολύ γάματα βίντεο. Πρέπει να μάθεις και εμένα αυτά τα κολπάκια που κάνεις με το βίντεο, που σταματάς έτσι και απότομα και μαλακίες. Πρέπει να μου τα μάθεις και εμένα αυτά για να τα κάνω καλύτερο το βίντεο μου, γιατί το βίντεο μου είναι σκατά σε σχέση με το δικό σου. Λοιπόν, όποιος θέλει βγάζει βίντεο, με κράζει, μου κλάει τα αρχίδια. Λοιπόν, από τους φίλους μου από κοντά, δηλαδή Λαζάρου, Τσάπα, Μπαξ, Λάμπη και όλοι οι υπόλοιποι που ξέρουν ποιοι είναι, δεν θα κάθονται στο τρία. Δεν θα με κράξουνε, έτσι, το λέω από τώρα, τους κάνω report. Λοιπόν, άσχετο αυτό, πολύ άσχετο, αλλά το λέω από το ξέρω, το διευκρινίζω. Τι άλλο θέλω να πω. Λοιπόν, αυτός είναι ο Motorhead που φορούσε την μπλούζα Motorhead. Φίλε, είχες πάρα πολύ δίκιο, έτσι, συμφωνώ απόλυτα μαζί σου. Καλά τις είπες, συμφωνώ απόλυτα μαζί σου. Εκείνη τη στιγμή έπαιζα Minecraft και άκουγα μια χαρά, φίλε, χαλαρά. Κράξτε κι άλλο, κράξτε. Όσο είναι, ξαναλέω, Ρίτα Ritaki, έχεις μια σκατόφατσα, δεν έχεις τη φάτσα σου. Απλά εσύ βγάζεις το βίντεο, σκεφτείτε ότι θα το δουν και θα πούνε ναι, θα πάρω όλα likes και μαλακίες. Θα πάω τα αρχίδια μου. Ξέρεις κάτι, έζησες το βίντεο, φαντάσου πως σκατά είσαι, πως σκατούρα χέστρα, πως είσαι στο βίντεο, να καθώς να τα ρωτήσεις όλα τα υπόλοιπα τα dislikes. Άντε, ηλίθεια, βλαμμένη. Λοιπόν, βγάλε βίντεο, βγάλτε όπως οι υπόλοιποι διαφωνείτε με μένα. Όσοι οι υπόλοιποι διαφωνείτε με μένα, ας βάλετε βίντεο, κράξτε με και θα τα πούμε εμείς. Θα βάλω και εγώ βίντεο και θα σας κράξω. Και ξαναλέω,
στο βίντεο σας να βάλετε τίτλο το δικό μου βίντεο για να καταλάβετε τι κάνετε σε μένα, ok. Λοιπόν, see ya guys.